Για την Τουρκία την εποχή εκείνη, παρά το ότι ακολούθησε, δεν υπάρχει κανένα θέμα με την Κύπρο. Η Κύπρος ήταν ένα νησί που παραχώρησε στην Βρετανία και που υπήρχε πιθανότητα απλώς να περάσει στην Ελλάδα. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών δηλώνει μάλιστα: δεν υπάρχει για μας κανένα θέμα Κύπρο. Για τον αγγλικό παράγοντα, οι σχέσεις Ελλάδας και Τουρκίας καθόριζαν την τύχη της Βρετανικής στην εποχή εκείνη Κύπρου. Η Κύπρος ήταν το αβύθιστο αεροπλανοφόρο της Μεσογείου. Το γνωστό δόγμα διέρη και βασίλευε, το οποίο εφάρμοζε η Βρετανία σε όλο τον κόσμο, έβρισκε εφαρμογή για δεκαετίες στις σχέσεις Ελλάδας και Κύπρου. Το 1953, όπως προκύπτει από τα επίσημα έγγραφα του Foreign Office, τα στελέχη της Βρετανικής εξωτερικής πολιτικής εισηγούνται να πιεστεί η Τουρκία ώστε να αλλάξει θέση της στο Κυπριακό. Στις 15 Ιουλίου του 1954, στέλεχος του Foreign Office σημειώνει σε εισήγησή του: ίσως θα ήταν σοφό να παροτρύνουμε τους Τούρκους να φανούν αντάξει των προσδοκιών μας. Το τουρκικό κράτος δεν ανταποκρίνεται στις πιέσεις των Άγγλων για να αρχίσει αντιπαράθεση με την Ελλάδα. Έτσι υιοθετείται η πολιτική της παρακρατικής δραστηριότητας. Στην Κωνσταντινούπολη κάνει την εμφάνιση της η οργάνωση «Η Κύπρος είναι τουρκική» και κάποιοι αναλαμβάνουν να πείσουν πως έτσι είναι. Αυτό, κοιτάξτε, ξεκινάει από το 1953 θα έλεγε κανείς, οι αρχές 1954. Υπάρχει ο δημοσιογράφος ο Σεντάτ Σιμαβή, ο ιδιοκτήτης της Χουριέτ, ο οποίος καλλιεργεί ένα κλίμα ότι οι Έλληνες της Κωνσταντινούπολης ότι είναι τρόποντινά πράκτορες, είναι μια πέμπτη φάλαγγα. Και έτσι καλλιεργείται ένα κλίμα δαιμονοποίησης αυτών, ότι είναι εχθροί της χώρας. Στη συνέχεια βέβαια έχουμε την ίδρυση μιας αλυσίδας υποοργανώσεων, όπως είναι η Κύπρος είναι τουρκική, μια οργάνωση η οποία δημιουργήθηκε μόλις πριν ένα χρόνο και δημιουργεί παντού παραρτήματα και λαμβάνει ενεργό ρόλο οι εθνικιστικές φοιτητικές οργανώσεις. Αρχηγός της οργάνωσης «Η Κύπρος είναι τουρκική» είναι ο δημοσιογράφος της Χουριέτ, Χικμέτ Μπιλ. Η Χουριέτ, μια μικρή εφημερίδα στην εποχή εκείνη, ξαφνικά αποκτά τεράστιες χρηματοδοτήσεις και κυκλοφορία. Σήμερα αποκαλύπτεται πλέον πως οι χρηματοδοτήσεις ήταν βρετανικές. Ο Χικμέτ Μπιλ ταξιδεύει συχνά στο Λονδίνο, αρθρογραφεί για την τουρκικότητα της Κύπρου και στρατολογεί χιλιάδες μέλη στην οργάνωσή του. Στις δίκες που έγιναν αργότερα για τα Σεπτεμβριανά, αποκαλύφθηκε πως ο Μπιλ ήταν στέλεχος των μυστικών υπηρεσιών. Το 1954, ο πρωθυπουργός Αντνάν Μεντερές συντάσσεται με τις παρακρατικές οργανώσεις που ζητούν, όπως και οι Άγγλοι άλλωστε, αλλαγή στάσης στο Κυπριακό. Και η τελική φάση βέβαια γίνεται το εξής: τον Αύγουστο οξύνεται το κλίμα πάρα πολύ, ενώ η Τουρκία έχει δηλώσει ότι γιατί δεν τίθεται θέμα για την Τουρκία περί Κύπρου, διότι είχε δεχθεί την παραχώρησή της στην Αγγλία, είχε παραχωρήσει τα κυριαρχικά της δικαιώματα πάνω στην Κύπρο, και ενώ είχε κάνει και δήλωση ο ίδιος ο Κυπρουλίου Υπουργός ότι δεν τίθεται θέμα κυπριακό για την Τουρκία, αλλάζει η εικόνα προς το καλοκαίρι του 1955. Αυτό είναι σαφέστατα φαίνεται, και η εφημερίδα Χουριέτ μεγάλωσε με χρήματα της Intelligence Service, όπως φαίνεται, και έτσι τότε η εντός εισαγωγικών ελληνοτουρκική φιλία αρχίζει και καταραίει. Λοιπόν, τι γινότανε? Άκουγες ότι κάποιος βουλευτής οποιοδήποτε κόμματος έδινε μία επερώτηση στη Βουλή. Στο στυλ: τι σκοπεύετε να κάνετε για το Πατριαρχείο το οποίο στέλνει βοήθεια στην Κύπρο? Τώρα, από πού προκύπτει και ποια είναι τα στοιχεία που το Πατριαρχείο, το οποίο το ίδιο για να σταθεί στο πόδι οικονομικά τραβούσε τα πάνδυνα, θα έστελνε στην πάμπλουτη εκκλησία της Κύπρου ή εκεί στον αγώνα λεφτά, είναι παράλογο. Αλλά εν πάση περιπτώσει όμως αυτό διδότανε απλά για να δοθεί τροφή στον τύπο, και έβλεπες την άλλη μέρα ή μετά σε 2 μέρες την είδηση πανομοιότυπα στον τύπο, λες και έβγαινε από το ίδιο χέρι. Δεν χρειαζόταν ο δημοσιογράφος κάθε εφημερίδα να το γράφει. Ερχόταν το σχέδιο και έβγαινε σε όλες τις εφημερίδες ότι, όπως προκύπτει από την επερώτηση που δόθηκε στη Βουλή, το Πατριαρχείο, το φίδι που τρέφουμε στον κόρφο μας κτλ. Σε αυτό το στυλ.
Τον Απρίλιο του 1955 ξεκινά στην Κύπρο ένοπλος αγώνας κατά των Άγγλων από την Ελληνοκυπριακή Οργάνωση ΟΚΑ. Οι Άγγλοι είναι σε άσχημη θέση και επιχειρούν περισσότερο από ποτέ να δημιουργήσουν μια τεχνητή αντιπαράθεση Ελλάδας-Τουρκίας προς όφελός τους. Οι εφημερίδες και οι παρακατοικές οργανώσεις παίζουν το ρόλο σε όλα αυτά. Δημοσιεύουν μάλιστα την πληροφορία πως στις 28 Αυγούστου του 1955 πρόκειται να γίνει σφαγή των Τουρκοκυπρίων στην Κύπρο. Από τον Αύγουστο ακόμα του 1955 οι τουρκικές εφημερίδες, συντονισμένες από ένα αόρατο χέρι, δίνουν δίθεν πληροφορίες και ειδήσεις για δολοφονίες Τούρκων στην Κύπρο. Το περιστατικό όμως που γίνεται η αφορμή για να ξεσπάσουν τα Σεπτεμβριανά στην πόλη είναι η έκρηξη μιας βόμβας στη Θεσσαλονίκη. Και έτσι εγώ στη γειτονιά που είχα φίλους Τούρκους και παίζαμε, εκεί ήμασταν σαν αδέλφια, τηρουμένων των αναλογιών πάντοτε, πάντως δεν είχαμε ιδιαίτερη έχθρα μεταξύ μας, άρχισαν να με κοιτάνε οι φίλοι μου παράξενα. Να λένε «Α, οι δικοί σας, α, εσείς κάνετε αυτό, α, οι δικοί σας κάνουν εκείνο». Αυτό δημιούργησε το κλίμα εκείνο, το οποίο ήταν έτοιμο πλέον να εκραγεί, και με το άκουσμα της βόμβας στο σπίτι του πατέρα μας, και αν λάβεις υπόψη ότι ο Κεμάλ για την Τουρκία είναι ότι ήταν ο Στάλιν μια εποχή για την Σοβιετική Ένωση, ή στα πρώτα χρόνια οι διάφοροι μεγάλοι ηγέτες της Ευρώπης τότε, δεκαετία του 30. Σε μια τέτοια ιστορική περίοδο πραγματοποιήθηκε η διάσκεψη του Λονδίνου. Οι θέσεις της Τουρκίας δεν ήταν ικανές να ανατρέψουν ή να επηρεάσουν τη διάσκεψη του Λονδίνου. Τότε ο Υπουργός των Εξωτερικών έστειλε ένα κρυπτογραφικό μήνυμα με το οποίο ζητούσε «Κάντε κάτι εκεί για να ενισχύσετε τα χέρια μου». Με το μήνυμα αυτό κινητοποιήθηκε ένας τεράστιος μηχανισμός. Τοποθετήθηκε βόμβα στο σπίτι του Ατατούρκ στη Θεσσαλονίκη. Τα μεσάνυχτα της 5ης Σεπτεμβρίου, μία βόμβα μικρής ισχύως εξεράγει στον κήπο του σπιτιού του Κεμάλ στη Θεσσαλονίκη. Την επόμενη μέρα ο όχλος ξεχύθηκε στους δρόμους της πόλης, καταστρέφοντας περιουσίες Ελλήνων και άλλων μειονοτικών, σκοτώνοντας και βιάζοντας. Ένας όχλος που καθοδηγήθηκε από τα στελέχη των μυστικών υπηρεσιών, αλλά και τα στελέχη της οργάνωσης «Η Κύπρος είναι τουρκική». Στελέχη και αυτοί, στην πλειοψηφία τους, των τουρκικών και αγγλικών μυστικών υπηρεσιών. Νύχτωσε, σκοτίνιασε. Ξαφνικά ακούστηκαν φωνές. Δεν καταλάβαμε τι ήταν. Φώναζαν. Απ' την κάτω γειτονιά ακούγονταν φωνές, κραυγές γυναικείες, περίεργες, αλόκοτες φωνές. Δεν καταλαβαίναμε τι συμβαίνει. Ήρθε ένας γείτονας και μας είπε ότι βάλανε βόμβα στο σπίτι του Ατατούρκ στη Θεσσαλονίκη. Γι' αυτό η Τουρκία πιέζει τους Έλληνες. Μέναμε στην ανηφόρα Πορτοκάλι. Παντρεύτηκα και μείναμε σε εκείνο το σπίτι. Μετά τη γέννα της κόρης μου μεταφερθήκαμε στο κάτω σπίτι. Ακούσαμε φωνές. Το πλήθος πλησίαζε το σπίτι μας. Δεν καταλάβαινα τι συμβαίνει.